Καλά, είμαι άλλη μισή. Καλά, ένα μέσα να πούμε. Νόμιζα πως ήσουν εκτός πόλεως. Ναι, ήμουν, σήμερα γύρισα και είπα να περάσω μισή. Μάλιστα. Άσε με να μαντέψω. Πάλι στη Θεσσαλονίκη ήσουνα. Φυσικά στη Θεσσαλονίκη, αφού είναι αγαπημένη μου πόλη. Αλλά την αδικείς πολύ όταν μιλάς έτσι. Είναι πολύ, έχει πολύ ζεστούς ανθρώπους και είναι πολύ ωραία πόλη. Ναι, και με μια θάλασσα, με μυρωδιά και υφή που σκοτώνει. Άσε μας. Μα κερί δεν μειώνει, γιατί. Το καταδύναμη, αγάπη μου. Αν και έχουμε κάποια πραγματάκια να πούμε εμείς οι δύο. Πες μου λοιπόν, τον πραγματικό λόγο για τον οποίο πηγαίνεις στη Θεσσαλονίκη. Τι είναι πραγματικό λόγο? Έλα τώρα που δεν καταλαβαίνεις. Κανένας άνθρωπος δεν πηγαίνει τόσο συχνά σε μια πόλη με μια αχαρακτήριστη θάλασσα. Τόσο συχνά όσο αλλάζει η Ελλάδα κυβερνήσεις. Κάποιος λόγος πρέπει να υπάρχει. Έλα, πες το στην κολλητή σου. Δεν υπάρχει κάποιος λόγος, όπως ξέρω. Μη μου κάνεις τη χαζή. Είσαι και έξυπνο κορίτσι, μην με απογοητεύεις. Για πες μου λοιπόν, ποιος είναι ο Αχιλλέας? Εσύ πώς έμαθες για τον Αχιλλέα? Την τελευταία φορά στο σπίτι μου ξέχασα αυτό το ρολόι με μια πολύ ωραία αφιέρωση. Στον αγαπημένο μου Αχιλλέα με αγάπη Μαρία. Λοιπόν, φιλενάδα, περιμένω εξηγήσεις. Η αλήθεια είναι πως ο Αχιλλέας είναι ο προστατευόμενός μου και ότι μεγαλώσαμε μαζί στη Θεσσαλονίκη και γι' αυτό το λόγο προσπαθώ όσο πιο συχνά μπορώ να ανεβαίνω για να τον βλέπω. Θέλω να κρατάμε καλή σχέση. Πολύ γλυκό αυτό, φιλενάδα, και μπράβο, αλλά γιατί στην αφιέρωση υπογράφεις ως Μαρία που σε λένε Βικτόρια? Κοίτα, τα πράγματα δεν είναι τόσο περίπλοκα όσο νομίζεις. Στη Θεσσαλονίκη, όσο ήμουν, είχα αναλάβει την κυδαιμονία του εγγονού του κυρίου που με είχε υιοθετήσει. Και γι' αυτόν τον λόγο, τώρα που κατέβηκα στην Αθήνα, αποφάσισα να αλλάξω ταυτότητα, να αλλάξω συνήθειες και να προσαρμοστώ στις συνθήκες της νέας πόλης. Και γι' αυτό στο περιβάλλον της Θεσσαλονίκης έχω δηλώσει ότι στην Αθήνα έχω μία φίλη η οποία χρειάζεται συνεχώς τη βοήθειά μου, έτσι ώστε να μπορώ να ανεβοκατεβαίνω χωρίς να δίνω κάποιον οδηγό. Οκ, φιλενάδα, η στρατηγική σου ξεπερνά ακόμη και αυτή του Ναπολέοντα. Εντάξει, δεν χρειάζεται να ειρωνεύεις όλα τόσο. Ποιος μου το περίμενε? Η καλύτερη μου φίλη, διπλή. Τι είναι διπλή, τι σημαίνει? Ξέρεις τώρα. Άλλη ταυτότητα στη Θεσσαλονίκη, άλλη ταυτότητα στην Αθήνα, διπλή. Μην ανησυχείς όμως, δεν σε κατηγορώ. Δεν θα μπορούσα να το κάνω. Έτσι κι αλλιώς και οι δύο κατεργάρες είμαστε, στον ίδιο πάγκο είμαστε. Κάτσε, εγώ είμαι κατεργάρης, για ποιο λόγο? Εννοώ, ξαφνιασμένη μου φιλενάδα, ότι αν και εσύ είσαι επαγγελματίας διπλή, έχω κι εγώ τη φωλιά μου λερωμένη, να το θέσω έτσι. Για την ακρίβεια, έχω επινοήσει μια φίλη, η οποία είναι ολίγοντη φιλάστενη και τη χρησιμοποιώ ως δικαιολογία για να αποφεύγω κάποιες από τις επισκέψεις του θείου Αριστίδη, τις οποίες, όπως ξέρεις, μισώ όπως ο διάολος στο λιβάνι. Τι να κάνουμε, τους συγγενείς δεν μπορούμε να τους διαλέξουμε. Ναι, υποθέτω πως έχεις δίκιο, ειδικά όταν μιλάμε για τον κύριο Αριστίδη, που έχει βαρθεί να μου κάνει τη ζωή πατίνη και δεν δέχεται τη σχέση μου με τον Αλέξανδρο. Θέλει και ερώτημα. Γι' αυτό είναι σε εκείνη σου Λουλού που θέλει να μπει μέσα στο σπίτι του και να πάρει το μοναχογιό του και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο και ο θείος στο μυαλό. Τι να κάνουμε. Όλοι οι γονείς είναι υπερπροστατευτικοί, αλλά ο Θεός Αριστίδης, συγγνώμη που θα το πω και οι συγγενείς μου, ξεφεύγει πάρα πολύ. Ποιος να είναι? Τι Αριστίδη, Αλέξανδρε. Γεια σου κοπέλα μου. Δεν σας περίμενα. Ήρθαμε να σε δούμε και να σου θυμίσουμε ότι αύριο έχουμε κανονίσει να βγούμε για φαγητό. Αχ, τι φοβάμαι, δεν θα μπορέσω να έρθω για φαγητό αύριο. Αρρώστησε πάλι η φίλη μου είναι στο νοσοκομείο και πρέπει οπωσδήποτε να πάω να τη δω. Μα καλά, βρε κοπέλα μου, και αυτή η φίλη σου πάλι στο νοσοκομείο. Οι 7 πληγές πάνω τη πέσανε, δεν κατάσταση αυτή. Τι να κάνουμε, θεία Αριστίδη, περάστε μέσα. Είστε κι εσείς εδώ, Δεσποινής. Μάλιστα, κύριε Αριστίδη, πώς είστε? Έχω υπάρξει και καλύτερη πολυκοσμία, δεν μου κάνει πολύ καλό. Πάντοτε ευγενικός. Αγάπη μου, είσαι και εσύ εδώ. Αν ήξερα ότι είχες έρθει, θα σου έλεγα να βρεθούμε νωρίτερα. Άσε τις λίγες μπροστά μου, Αλέξανδρε. Πότε θα με ακούσεις επιτέλους? Θες να με πεθάνεις? Μην είστε τόσο δραματικός, δεν καταλαβαίνω το λόγο της αναστάτωσης. Η κοπέλα μου είναι ανακατεύαστη η οικογενειακά μας. Αλέξανδρε, φεύγουμε. Πάνω στο αμάξι θέλω να πω 2 κομπέτσες με την κοπέλα. Μα δεν θέλω να τηρήσεις. Εντάξει, εγώ και πήγα. Γιατί είστε τόσο εχθρικός μαζί μου, ποτέ δεν κατάλαβα γιατί βλέπετε τόσο άσχημα τη σχέση μου με το γιο σας. Άκου να δεις κοπέλα μου,
άσε τις βαριές κουβέντες. Εγώ για το γιο μου θέλω το καλύτερο και για να δώσω την έγκρισή μου στη σχέση σου με το γιο μου πρέπει να σε γνωρίσω. Ας πούμε τι επαγγέλλεσαι. Είμαι μεταφράστρια. Θα μπορούσε να είναι και χειρότερα. Και ποιοι είναι οι γονείς σου, από πού κατάγεσαι. Λυπάμαι πως δεν έχω γονείς. Δεν έχεις γονείς. Τι εννοείς. Με είχαν αφήσει στο σιδηροδρομικό σταθμό όταν ήμουν μωρό και... Σε είχαν αφήσει σιδηροδρομικό σταθμό. Θεέ μου. Θα πάθω κεφαλικό ραδιάτικα. Μάλιστα κύριε, όταν ήμουν μικρή, όταν ήμουν μωρό, με είχαν αφήσει στο σιδηροδρομικό σταθμό και από εκεί με πήγαν στο ορφανοτροφείο και έπειτα ο κύριος Δημητριάδης βρήκε και με υιοθέτησε. Δεν περίμενα να ακούσω αυτά τα πράγματα από σένα, κοπέλα μου. Για το μοναδικό μου γιο θέλω κάτι καλύτερο και όχι κάποια κοπέλα που την άφησαν στο σιδηροδρομικό σταθμό. Τέλος πάντων. Ερμιόνη μου, καλή νύχτα σου. Θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή. Δεν χρειάζεται να με εξυπηρετήσεις. Μα δεν πάει πια αυτή η κατάσταση. Κάθε φορά που μιλάμε με αυτόν τον άνθρωπο, τον έγραμμα γίνονται κρόσια. Πώς γίνεται να έχει τόσο παρχαιωμένες αντιλήψεις στον 21ο αιώνα. Και όλα αυτά επειδή δεν έχω βιολογικούς γονείς, δεν είναι και τίποτα. Όχι, έλα μωρέ, και εσύ τον ξέρεις τον Θείο Αριστίδη, παλαιόναρχον άνθρωπος είναι. Κοίτα, έχει τα κολληματάκια του, όλοι το παραδέχονται, αλλά είναι ψυχούλα κατά βάθος. Ναι, πολύ βάθος. Εντάξει, ό,τι μπορέσω θα κάνω, θα προσπαθήσω να το παλέψω όσο μπορώ. Γιατί η σχέση μου αυτή θέλω να κρατήσει. Δεν έχω ταιριάξει ποτέ με κανέναν άλλο στη ζωή μου τόσο. Θα βρεις πολλές αντιστάσεις από το Θείο πάντως, να το ξέρεις. Θα το παλέψω πάντως όσο μπορώ. Τώρα που μια και καλή θα ανέβω στη Θεσσαλονίκη και θα σκοτώσω αυτή τη φίλη μου. Να την εξαφανίσω αυτή τη Μαρία. Γιατί καλή. Καλή ιδέα ίσως, αλλά το προστατευόμενο σου θα στεναχωρηθεί, δεν θα στεναχωρηθεί, θα το μάθει. Γιατί να στεναχωρηθεί, δεν την γνώρισε ποτέ, αλλά θα ξεχαστούν γρήγορα. Μην το λες. Τι εννοείς, είπες κάτι. Όχι, αγάπη μου, τίποτα δεν είπα. Τι λέγαμε